Okay, λοιπόν, χωρίς πολλά πολλά, βίντεο σχολιασμού μετά από 2,5 χρόνια. Λοιπόν, στο σημερινό βιντεάκι θα πιάσουμε τους αγαπημένους μου τα μουνάκια τους μπάτσους. Καλά θα πάει αυτό, ετοιμαστείτε. Προσδεθείτε, απογείωνε το παιχνίδι. Από στο μόνο καταρχήν. Ήδη. Σίγουρα θα θυμάστε πριν 1,5-2 μήνες που έγινε όλη αυτή η ιστορία με τα τρένα στα Θέμπη, έτσι. Πώς να μην το θυμάστε, άλλωστε έγινε της Καραπουτατιάνας στο Κάγκελο, διαδηλώσεις, πορείες, ιστορίες, το ένα απ' το άλλο, τρίμερο εθνικό πένθος, άμα θυμάμαι καλά. Αλλά το θέμα μας σήμερα δεν είναι τα τρένα, έτσι. Είναι κάτι μαργαριτάρια που ξεπετάχτηκαν λίγο σαν τις πούτσες εκείνη την περίοδο. Και μιλάω προφανώς για εκείνο το γλυκίδατο μπατσουλούλι με τον Babyface, ο οποίος αποφάσισε να γίνει φίρμα στο TikTok. Πάμε να δούμε λοιπόν το βιντεάκι του, το οποίο έχει πάει λίγο viral, έτσι, έχει γύρω στα 2,5 εκατομμύρια προβολές. Ξερνάω από τώρα. Την καλημέρα μου, επειδή με ρωτάν πάρα πολύ περαστική το τι θα γίνει σήμερα με τις πορείες, με τα επεισόδια και τα σχετικά. Εν τω μεταξύ, μαλάκες, δεν είναι ίδιος ο Hawk. Σίγουρα θα είναι μια από τις μεγαλύτερες πορείες που έχουν συμβεί το τελευταίο διάστημα. Θα περιμένουν κοντά στα 40-50.000 άτομα. Πάρε τώρα μαθήματα από την ελληνική μπαζαρία για το πώς στείνεται ένα πολύ γαμάτο σάιοπ. Αντί να βάλουν στο βίντεο εκεί πέρα κάνα ματατζή έτσι με καμιά γουρουνόφατσα, κάνα χειρομέρι με πόδια, σαν αυτά που έχουν γενικότερα οι ματατζίδες και οι μπάτσες γενικότερα, πήγανε και βάλανε το γλυκούλι εδώ πέρα με τη φασούλα που είναι για ζούλιγμα και για τράβηγμα τα μαγουλάκια. Να ξέρετε, είμαστε 1000% μαζί σας. Μακάρι να μπορούσαμε και εμείς σαν ένσωλοι να κάνουμε κάτι αντίστοιχο, αλλά δυστυχώς δεν μας επιτρέπεται αυτό το πράγμα. Είναι αντισταγματικό, δεν επιτρέπεται. Είμαστε ήδη 23 δευτερόλεπτα μέσα στο βίντεο. Και το στρουμφάκι έχει πει ήδη δύο ψέματα. Είμαστε μαζί σας, εμείς καταλαβαίνουμε, σας αγαπάμε. Okay, πρώτον δεν είστε, έτσι. Εσύ προσωπικά μπορεί να είσαι όντως, μπορεί ιδεολογικά να τάσσεσαι υπέρ των διαδηλωτών. Αλλά όταν μου μιλάς με πληθυντικό, υπονοώντας ότι εκπροσωπείς όλη την ελληνική αστυνομία, συγγνώμη. Όταν λοιπόν μιλάς εκ μέρους όλης της ελληνικής μπατσαρίας και λες είμαστε μαζί σας, λες απλά ψέματα ρε μαλάκα, κορυδεύεις τον κόσμο. Κορυδεύεις τα παππούδια ρε μαλάκα, που σου βλέπω στην τηλεόραση. Γιατί πολύ απλά δεν γίνεται να μου λες ότι σαν αστυνομία συνολικά τάσσεσαι υπέρ των διαδηλωτών και μετά βλέπουμε αυτό. Αυτό. Θα μου πει τώρα ο κάθε μπετόστοκος Blue Lives Matter που θα βλέπει αυτό το βίντεο. Λότο. Μα δεν φταίνε οι μπάσοι για τα επεισόδια. Φταίνε αυτοί που τα δημιουργούν. Well. Ναι. Σχετικά με αυτό. Δεν ξέρω κατά από ποια πέτρα μένατε τόσα χρόνια και δεν είχατε καμία επαφή με την πραγματικότητα. Sorry που το μαθαίνετε από μένα, μάγκες, αλλά καμιά φορά αυτοί οι μπαχαλάκιδες που ξεκινάνε τα επεισόδια και γίνεται μετά τη Καραπουτανάρα, τις πορείες, τις διαδηλώσεις και όλα αυτά. Είναι ξέρεις, μπάτσι ρε μαλάκες, undercover μπάτσι ρε μαλάκα, λίτες. Και από το οποίο γίνει και φέτος στις διαδηλώσεις και τις πορείες για τα Τέμπη και όλα αυτά, τι πιο σύνηθες. Πρώτη φορά ξανά συμβαίνει. Οπότε όχι μαγκές, μαλακή σας λέει ο γλυκίδατος μπατσουλούκος εδώ πέρα, δεν είναι μαζί σας. Ο συγκεκριμένος ναι μπορεί να είναι, αλλά σαν σώμα όλη η αστυνομία δεν ήταν ποτέ υπέρ του πολίτη και του δηλωτή. Και ποτέ δεν θα είναι. Και το δεύτερο ψέμα το οποίο πετάει ο μαλακάκος στο βίντεο στην προσπάθεια να κάνει μια επικλεισούλα στο συνέστημα. Μακάρι να μπορούσαμε και εμείς σαν ένσωλοι να κάνουμε κάτι αντίστοιχο, αλλά δυστυχώς είναι αντισταγματικό, δεν επιτρέπεται. Μακάρι να μπορούσαμε και εμείς να κάνουμε κάτι, να κατέβουμε μαζί σας, αλλά δεν μπορούμε. Δεν μας αφήνουνε. Είμαι δύσκολη μπάτσες. Πάλι ψέματα σας λέει ο μαλάκας ο μπάτσος. Φυσικά και μπορούν να κατέβουν οι μπάτσες να διαδηλώσουν. Μπορούν όλοι οι ένστολοι να το κάνουν, έτσι. Νοσοκόμοι, πυροσβέστες διαδηλώνουν αρκετά συχνά. Μόνο ο στρατός δεν μπορεί. Πέρσι, μάλιστα, τον Ιούνιο, η ελληνική αστυνομία έστειλε αίτηση στην πολύχρωμη παρέλαση για να στείλει ένστολους. Να διαδηλώσουν κι αυτοί με τους τίδες που. Με τα θράγια που. Εντάξει, φάγανε πούτσο, δεν τους δέχτηκαν προφανώς. Δεν κατέβηκαν ένστολοι στην παρέλαση την πολύχρωμη. Αλλά σκέψου λίγο ρε μαλάκα, η ελληνική αστυνομία ήταν διαθετημένη να πάει να στείλει ένστολους να παρελάσουν με τους πολύχρωμους και με τους θέμικορνς και γυρνάει τώρα αυτό το ξυρισμένο αρχίδιο εδώ πέρα να σου πει ότι είναι αντισυνταγματικό να κατέβουν ένστολοι σε διαδήλωση. Οπότε για να καταλάβω τώρα λίγο μπάτσε, το να πας να λαξοχολιαστείς στο Pride δεν είναι αντισυνταγματικό, ενώ το να διαδηλώσεις για τους νεκρούς ατέμπι είναι. Μάλιστα. Άι πάει ένα από τώρα μαλακά. Το ότι δεν επιτρέπεται να κάνουμε κάτι αντίστοιχο δεν πάει να πει ότι εμείς είμαστε απέναντί σας. Το να καθίσει να βγει τώρα στην πορεία, να διαδηλώσει ειρηνικά είναι ό,τι καλύτερο για μένα και μπράβο σας που θα το κάνετε. Το να κάτσετε να βγείτε έξω, να κάψετε πράγματα. Το να ακούω τώρα ότι έρχονται από το εξωτερικό για να διαδηλώσουν άτομα που αυτοί ξέρουν πολύ καλά το λόγο που έρχονται. Ή για το να δίρετε να χτυπήσετε αστυνομικούς, δεν μπορώ να καταλάβω πού θα απαλύνει τον πόνο των ψυχών που χάθηκαν. Όχι ρε μαλάκα, πόσο μου τις πάει αυτό το κακόμοιρο κλαψιάρικο υφάκι. Κοίτα μπροκό, το συγκεκριμένο προνόμιο του να βάλατε κόσμο,
το έχετε εσείς οι μπάτσοι. Σταμάτα να το παίζει κακομοιρούλη και γλυγούλη και δεν ξέρω τι καημενούλη, δεν ξέρω τι στο μπούτσο. Ούτως ή άλλως ταμπουρωμένοι σαν stormtroopers κατεβαίνετε σε κάθε διαδήλωση, πορεία ή οτιδήποτε. Ξεσπάτε μονίμως πάνω σε άκυρο κόσμο, γέρους, παιδιά, σκυλιά, κάποια. Γενικότερα δεν νιώθετε και ακριβώς επειδή δεν νιώθετε, δεν μπορώ λοιπόν και εγώ να νιώσω κάποια οποιαδήποτε συμπόνια προς εσάς. Προς τις ηχαμένες σου σκατόφαρα. Και το κορυφαίο με αυτό το βιντεάκι δεν είναι οι μαλακές που λέει ο Μπάτσος μέσα, είναι τα σχόλια μαλακές. Πάμε λίγο να ρίξουμε μια ματιά. Μπορείτε να το πολλαπλασιάσετε. Ένα σωστό επιτέλου! Μπράβο, αγόρι μου, είσαι ένα από του καλύτερου αστυνομικού που ακούω. Να προσέχετε για να μπορείτε να προσέχετε και εμά. Να σου καλά, ρε Κατερίνα μου. Σωστά τα λέει. Καλησπέρα, το τηλέφωνο σου θέλω, ευχαριστώ. Εγώ δεν έχω να πω ότι είσαι κούκλο. Πετάχτηκε η κυράσα. Είσαι και μωρό και μπράβο σου για αυτά που είπε. Παιδί μου, εσύ. Φοβερό! Μπράβο, παλιγάρι μου. Αν είναι να με συλλάβεις εσύ, τα γκάρτη φίλη της, έχουμε ενεργοτικά πάνε μας, πιάσε μας. Καταλάβατε λοιπόν, παιδάκια, για ποιο λόγο βάλανε τον Γλυκούλη να παίζει τον καλό Μπάτσο και δεν βάλανε κανένα Γουρνόπουλο. Για να πουλήσει αυτή την καλή εικόνα, έτσι, και να το συμπαθήσουν οι γιαγιάδες και να το συμπαθήσουν οι γιαγιάδες στην τηλεόραση και κάθε χοντρή αγάμητη στο TikTok που έχει πιάσει τον ημού της αράχνες. Το συγκεκριμένο βιντεάκι το παίξανε πάρα πολλά site, τηλεοράσεις, κανάλια, ιστορίες, ραδιόφωνα, το ένα τ' άλλο. Όλα συνεννοημένα για να προωθηθεί αυτή η εικόνα του καλού Μπάτσου στον κάθε άκυρο απλό κόσμο ο οποίος δεν έχει ιδέα τι μουνόπα να είναι. Γιατί προφανώς τα media και η αστυνομία δεν θα σου δείξουν στο βίντεο αυτή την μπουχεσόφατσα εδώ πέρα που οριακά μπορείς να μυρίσεις την πίχλα του μέσα την οθόνη, θα σου δείξουν το φατσάκι εδώ πέρα, το γλυκούλι. Πέρασα και εγώ τη φάση που ήμουν Blue Lives Matter όταν ήμουν 15, ξέρω εγώ. Αλλά όχι μάγκες, άμα βγείτε λίγο στην κοινωνία έξω και ζήσετε λίγο αυτά τα μουνιά από κοντά, να πάτε ρε μαλάκα σε ένα γήπεδο, σε μια πορεία, σε μια μάζοξη, ένα οτιδήποτε. Εκείνο που θα καταλάβετε λίγο και θα συνειδητοποιήσετε γιατί σκουπίδια μιλάμε. Γιατί ο Μπάτσος δεν έχει έθνος, πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια και ήθη και αξίες γενικότερα. Συμπεριφέρονται σαν όρκ. Θα ξεχάσουμε το βρωμόξυλο στοιχείο στους κατοίκους του στοιχείου. Θα ξεχάσουμε το βρωμόξυλο και τα χημικά τα λιγμένα στο συλλαλητήριο για τη Μακεδονία. Μήπως θα ξεχάσουμε το κατοστάρικο που κόβανε πρόστιμο τότε με την καραντίνα. Όποιος θέλω να βγει έξω, εγώ έχει κατοστάρικο. Θα ξεχάσουμε τότε που φυλάγανε τα πάρκα ρε μαλάκα και τα παγκάκια. Μην και βγει κανείς έξω και περπατήσει. Που σε γράφανε για τη μάσκα και τραμπουγίσαν τα παιδάκια για τις μάσκες. Κοντή μνήμη έχετε βλέπω ρε μαλάκες, ξεχνάτε εύκολα. Σας δείξαν τώρα εδώ πέρα αυτό το βλαμμένο να δείχνει τους κοιλιακούς και τα μπράτσα. Και έρχεται τώρα η κάθε χοντρή αγάμη και ξέρω στα αλλιάζει κάτω στα σχόλια στο TikTok. Άπειρο σεβασμό σε κάθε ένστολο, κάθε πυροσβέστη, γιατρό, νοσοκόμο, στρατιωτικό, το ένα τ' άλλο, για κάθε ένστολο ο οποίος ρισκάρει τη ζωή του και βάζει την πατρίδα και το έθνος πάνω από τη ζωή του, βάζει το συμπολίτη του πρώτα από τον εαυτό του, αλλά sorry μάγκες, κανένα σεβασμός για τα μπάσταρδα, τα μουνάκια με τα μπλε, τα στρουμφάκια, τους πόπο. Και δυστυχώς μαλάκες έτσι είναι. Οι μπλε είναι για να μοιράζουν καμιά σφαλιάρα σε κανένα παππού και σε κανένα πιτσιρικά έξω από κανένα γήπεδο. Ενώ σε πραγματικούς εγκληματίες, κάτι πρεζέμπορες στο Νατάλαιο, εκεί πέρα κάνουν τις μπουκιά. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Δεν θα συνεχίσουμε άλλο γιατί θα εκνευριστώ και δεν θέλω. Άμα συμφωνείτε, πατήστε likes και άμα φτάσουμε 1312 like, τότε θα ξανακάνουμε κι άλλο βιντεάκι κράξιμο σε μπάτσους γιατί έχω βρει ένα πολύ ωραίο, θα σας άρεσε και εσάς. Άμα δεν συμφωνείτε και διαφωνείτε με αυτό το βίντεο, στάρχι. Άμα δεν συμφωνείτε, μπορείτε να πάρετε την άποψή σας, να την γράψετε κάτω σε ένα χαρτί, να το διπλώσετε και να το βάλετε στον κόλλο σας. Όπως και να έχει μάγκες, σε αυτό το βίντεο για αυτή τη βδομάδα έχω βάλει ένα πρόγραμμα. Θέλω να βγαίνει τουλάχιστον ένα βίντεο κάθε εβδομάδα. Με τα like, τις εγγραφές, τα subscribe και όλα αυτά, αν βοηθάτε πάρα πολύ, να ξέρετε. Πλέον μπορείτε να με βοηθήσετε και πιο έμπρακτα στο Patreon. Έχω φτιάξει Patreon για όποιον ενδιαφέρεται, δεν ξέρω εγώ. Πιο πολύ για donate έχω βάλει για ποιον γουστάρει να στηρίξει, επειδή διαφημίσει το YouTube δεν παίζουμε. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο. Bye. Στη γειτονιά κάνουν περιπολία. Παιδιά που τρώγαν βάπες στα σχολεία. Με καμία ιδιαίτερη ασχολία. Κι έτσι καταλήξανε μες στην αστυνομία να καταχράζονται εξουσία. Δημιουργίες από πρόσωπα γουρούνια σε διαδηλώσεις. Σε βαράνε με την τόφα στο κεφάλι μέχρι να ματώσεις. Το χοιρινό τώρα με κοίτα στραβά. Δεν του αρέσει η μάπα μου στο τμήμα με τραβά. Μοσχάρω κεφαλές που κάτω από τις στολές κρύβουν μικρές τσολές. Καλύτερα πρεζάκια παρά μπάτσο ή χαφιές.